Γεια σας παιδιά, ευχαριστώ όλους για τα like σας, τα share σας, τα subscribe σας, τα πολύ όμορφα σχόλιά σας. Πραγματικά τα εκτιμώ όλα από καρδιάς. Πάμε να δούμε τι θέλει το πνεύμα να γνωρίζουμε, τι θέλει να έχουμε σαφήνεια αυτόν τον καιρό. Πιάνω αυτό το θεϊκό αρσενικό και αυτό που λαμβάνω είναι ότι το θεϊκό σου αρσενικό αληθινά είναι ενθουσιασμένο. Να προχωρήσει τα πράγματα μπροστά μαζί σου, αληθινά ενθουσιασμένος, καίγεται, νιώθει αληθινά παθιασμένος γύρω από σένα και γνωρίζει ότι αυτό πρόκειται να πάει μακριά, ότι εσύ και αυτό το άτομο, έτσι, αληθινές αγάπες, νιώθει τόσο ωραία, νιώθει τόσο ζεστά, τόσο ερωτευμένο. Είναι έτοιμος να το κάνει αυτό, είναι έτοιμος να το πάει μακρύτερα, είναι έτοιμος να σε πλησιάσει και να το κάνει να συμβεί, να κάνει τα όνειρά του πραγματικότητα. Βλέπω ότι και οι δυο είστε έτοιμοι, είστε σε ένα πολύ καλό μέρος ενεργειακά και αυτό το αρσενικό είναι αληθινά καθαρό στο ποιος είναι και το τι θέλει και είναι ερωτευμένος. Είναι ένα αρσενικό το οποίο είχε κάποια δουλειά να κάνει και την έκανε. Έτσι ανυψώθηκε και είναι ευτυχισμένος που το έκανε αυτό. Αυτό είναι ένα αρσενικό το οποίο στάθηκε στο ύψος του, έτσι είναι αλφα αρσενικό. Ξέρει ακριβώς τι θέλει και θα είσαι τόσο πολύ ευχαριστημένη με αυτό το αρσενικό και η ενέργεια φαίνεται ότι θα είσαι ευχαριστημένη με την ενέργεια που θα φέρει στη σύνδεση με τα θεϊκό θηλυκό. Έτσι νιώθω ότι είχες να κάνεις με ένα αρσενικό στο παρελθόν, το οποίο τα συναισθήματά του ήταν εκεί, το πάθος ήταν εκεί, υπήρχε χημεία, υπήρχαν καλά vibes, αλλά αυτό το αρσενικό που ήσουν στο παρελθόν ποτέ δεν στάθηκε στην κατάσταση, έτσι. Άφησε την ησυχία να πάει πολύ μακριά, έμεινε στάσιμος. Είναι τελειωμένο με αυτό το παρελθοντικό άτομο και νιώθω ότι τώρα αυτό το άτομο είναι κάποιο το οποίο είναι νέο, έτσι, αυτό το αρσενικό, νέα σχέση. Εσύ έχεις μεταμορφωθεί και επίσης και αυτό το νέο αρσενικό με τον καιρό. Το αρσενικό σου σε βλέπει τώρα σαν μια όμορφη πεταλούδα, κάποια η οποία είσαι ελεύθερη, χρωματιστή, χαίρεσαι τη γλύκα στη ζωή. Εσύ ο εαυτός σου είσαι γλυκό άτομο, είσαι το νέκταρ της ζωής και αυτό το αρσενικό είναι κάποιο το οποίο θέλει να χτίσει μαζί σου. Έρχεται να υπερφορτήσει αυτή τη σύνδεση ανάμεσα σε σένα και σε αυτόν. Είναι εδώ και έρχεται να την ανάψει. Στο παρελθόν είχατε ένα αρσενικό το οποίο άφησε τα πράγματα να στεγνώσουν. Άφησε την ησυχία, όπως το είπα, να τραβήξει πολύ και τώρα με το 10 εδώ που βλέπω είναι τελειωμένο, έτσι, έχει τελειώσει όλο αυτό. Έχει τελειώσει γιατί αυτό το νέο αρσενικό έχει την καρδιά σου. Εσείς παιδιά έχετε επιλέξει ο ένας τον άλλον. Επιλέξατε αυτό το νέο αρσενικό και αυτό το νέο αρσενικό επέλεξε σένα και τέλειωσε. Έτσι βλέπω κρίσης ενέργεια εδώ. Έχει τελειώσει, είναι τελικό. Έχεις πάρει την τελική απόφαση συνειδητά και επίσης και αυτό το νέο αρσενικό για να είσαι ο ένας με τον άλλον. Έχει τελειώσει, είναι τελειωμένο. Το αρσενικό που ήσουν στο παρελθόν δεν μπορούσε να ξεμπλοκάρει το τσάκρα του λαιμού και να σταθεί και να πάρει το τιμόνι, να πάρει την ηγεσία, έτσι. Και αληθινά το χτύπησε πολύ σκληρά όταν εσύ προχώρησες μπροστά, αλλά είναι αυτό που είναι, δεν μπορείς να πιέσεις κάποιον να κάνει οτιδήποτε. Έτσι αυτό το αρσενικό είναι κάποιο το οποίο είχε σταυρωμένα τα χέρια του και η διαίσθησή του έλεγε χρειάζεται να ψάξεις, χρειάζεται να την ψάξεις, χρειάζεται, αλλά ποτέ δεν το έκανε. Ποτέ δεν το έκανε, έτσι είναι πολύ μικρή για να τη χαραμίζει κάποιος περιμένοντας. Έτσι τώρα αυτό το νέο αρσενικό δεν είναι στάσιμο και δεν χάνει.
Όχι. Το νέο αρσενικό ξέρει τι θέλει, έτσι. Έχει την ενέργεια και το κίνητρο και το πάθος για σένα. Σε αυτό το νέο αρσενικό είναι αληθινά διψασμένο για σένα. Σε θέλει πολύ. Θέλει. Γύρω από το γιασεμί δεν ξέρω, ίσως έχεις αυτό το άρωμα ή είσαι πολύ αισθησιακή και μαλακή και θηλυκή. Τα πάντα γύρω από σένα ξυπνάνε αυτού του νέου αρσενικού τις αισθήσεις. Νέο, παιδιά, εσείς γνωρίζετε ο ένας τον άλλον, έτσι, ερωτευτήκατε. Στον 1 χρόνο 6 μήνες είναι αληθινά φρέσκο. Το παλιό αρσενικό το γνώριζες από 2 με 4 χρόνια και για κάποιους από εσάς. Και νιώθω ότι το σύμπαν λέει «ΟΚ, είναι πολλά χρόνια». Είχατε τόσα χρόνια, έτσι. Η ζωή προχωράει, το θεϊκό θελικό θέλει να υλοποιήσει τις 10 κούπες της, έτσι θα προχωρήσει. 2 χρόνος του τέλειωσε, το παλιό αρσενικού ο χρόνος τέλειωσε και το γνωρίζει. Του δείχθηκε ένα σημάδι και γνωρίζει ότι είναι τελειωμένο, έτσι μπορεί να το νιώσει κιόλας. Μπορεί να νιώσει τη συναισθηματική αποσύνδεση ανάμεσα σε σένα και σε αυτό. Μπορεί να νιώσει ότι η καρδιά του άλλο πια, η δική σου δεν είναι μάλλον μαζί του και η δική του επίσης. Ανοιχτή σε αυτόν, έτσι. Και ότι η καρδιά σου ανήκει σε ένα κάποιον άλλον θεϊκό θηλυκό. Θεϊκό θηλυκό, η καρδιά σου ανήκει σε άλλον. Έτσι αυτό το νέο αρσενικό έχει αιχμαλωτήσει την καρδιά σου. Το παλιό αρσενικό είχε μπλοκαρισμένη τη διαίσθησή του, δεν άκουγε το θεϊκό. Και δεν επικοινωνούσε, έτσι, κρατιόταν πίσω και δεν ήθελε να κρατηθεί πίσω, αλλά κρατήθηκε πίσω. Κρατήθηκε πίσω από φόβο και από εγωισμό, από περηφάνεια και ήθελε να ελέγξει τα πράγματα. Έτσι νιώθω ότι ο εγωισμός σε έχασε, γιατί με τον εγωισμό σε έχει χάσει, γιατί ερωτεύτηκες. Έχουμε χρόνο για εγωισμούς και bullshits. Αυτό το νέο αρσενικό έχει τεράστια καρδιά και είναι πάρα πολύ ζεστός. Σε κάνει να νιώσεις τόσο καλά, τόσο καλά. Υπάρχει πολύ πάθος ανάμεσα σε εσάς τους δύο. Πάρα πολύ χημεία. Τα πράγματα, παιδιά, θα απογειωθούν ανάμεσα σε σένα και αυτό το νέο αρσενικό. Το παλιό αρσενικό δεν μπορούσε να βγει έξω από το δρόμο του. Έμενε ήσυχος για πολύ καιρό και η σύνδεση ήταν στάσιμη. Πέραν έλυε τα πάντα και τώρα και σε έχει χάσει. Ήδη νιώθει την απώλεια από σένα, έτσι. Το παλιό σου αρσενικό έπαιζε mind games μαζί σου, έτσι. Έπαιζε παιχνίδια του μυαλού. Σε έκανε φάντασμα με σκοπό να προσπαθεί να σε κάνει να το κυνηγήσεις και τέτοιες μπουρδες. Ηλίθια παιχνίδια του μυαλού και έτσι σε έχασε. Έτσι το νέο αρσενικό καμία σχέση με αυτό, έτσι είναι αληθινά ενθουσιασμένος να μεταμορφώσει πράγματα και να κάνει τα πράγματα να προχωρήσουν μπροστά. Δικαιοσύνη. Ναι, είναι κάρμα. Το παλιό σου αρσενικό λαμβάνει πολύ σκληρό κάρμα τώρα και το κάρμα βασικά είναι η συνέπεια από τις πράξεις μας, σωστά. Έτσι δεν του αρέσουν οι συνέπειες από τις πράξεις του και οι πράξεις του περιβάλλουν γύρω από το να μένει και ήσυχος για πολύ καιρό, γιατί ήθελε να ελέγχει τα πράγματα και ήθελε να παίζει παιχνίδια του μυαλού, mind games μαζί σου. Δεν θα τηλεφωνήσω, θα περιμένω να με τηλεφωνήσει αυτή, άσχετα αν φταίω εγώ. Ακόμα και αν εγώ αληθινά θέλω να της μιλήσω και την αγαπώ, εγώ θα κρατηθώ και θα περιμένω αυτή να με πάρει τηλέφωνο. Θέλω αυτή να με κυνηγήσει, έτσι θα κρατηθώ έτσι στον εγωισμό μου. Στον έχω φουσκωμένο τον εγωισμό μου. Αυτό το παλιό αρσενικό πιάστηκε στην παγίδα από το δικό του εγωισμό, που είναι άτυχο.
Φυσικά είναι κάρμα, έτσι είναι από τις πράξεις μας. Μπορεί κανείς να μην σε βλέπει, το σύμπαν και ο Θεός σε βλέπουν. Έτσι έχει εμπειρία από κάρμα, από το να είναι παγιδευμένο στο δικό του εγωισμό και να επιτρέπει την ησυχία και τα παιχνίδια του μυαλού να συνεχίζουν για πάρα πολύ καιρό. Η διαίσθησή του έλεγε, χρειάζεται να επικοινωνήσει με το θεϊκό θηλυκό, χρειάζεται να μιλήσεις αυτή, χρειάζεται να ψάξεις, χρειάζεται να είσαι ειλικρινής μαζί της. Σταμάτα να προσποιείσαι και να υποκρίνεσαι ότι δεν την αγαπάς όταν το κάνεις. Αλλά αυτό το παλιό αρσενικό ποτέ δεν το έκανε αυτό, έτσι δεν ήταν αλφα αρσενικό. Αποφάσισε να κρυφτεί. Αυτό είναι όλο. Αυτά και με το διάβολο εδώ, οτιδήποτε μας μπλοκάρει στη ζωή, έτσι αυτό είναι απόλυτα ένα αρσενικό το οποίο είναι μπλοκαρισμένο. Δεν ξέρω τι το μπλοκάρει, αλλά όλο ξαφνικά δεν μπορώ να βγάλω τη λέξη μου. Νομίζω ότι ήταν νευρικό και είχε δυσκολία να αγκαλιάσει το κουράγιο του και την αυτοπεποίθησή του, το οποίο είναι αληθινά άτυχο. Του νέου αρσενικού η ενέργεια, ακριβώς το αντίθετο, έτσι. Είναι δυνατή και έρχεται έτσι δυνατά και έρχεται πολύ γρήγορα. Αυτό το νέο αρσενικό ποτέ δεν πρόκειται να σε αφήσει να φύγεις. Έχει δώσει έναν όρκο, λέει το πνεύμα. Αυτό το νέο αρσενικό ορκίστηκε να είναι αληθινό στην καρδιά του και αληθινό σε σένα. Αυτό το νέο αρσενικό ορκίστηκε, έδωσε έναν όρκο, δικαιοσύνη. Ορκίζομαι να μιλάω την αλήθεια και πάντα την αλήθεια, τίποτα εκτός από την αλήθεια. Έτσι βοήθησέ με, Θεέ. Είναι αυτό. Έτσι αυτό το νέο αρσενικό προχωράει μπροστά με ένα πολύ αληθινό, αυθεντικό, έτσι διαθέσιμη ενέργεια, εκεί που το παλιό σου αρσενικό ποτέ δεν ήταν ικανός να το κάνει αυτό. Ποτέ δεν ήταν ικανός να ανατέλει την κατάσταση για σένα. Ποτέ δεν ήταν ικανός να σταθεί. Αυτό το νέο αρσενικό έχει σταθεί για σένα, έχει ανατέλει. Και όχι μόνο ανατελέ, αλλά και το έκανε και ευτυχισμένα για σένα, θεϊκό θηλυκό. Λέει, ναι, θέλω το θεϊκό θηλυκό, ναι, φέρε μου τις προκλήσεις, ναι, υποδέχομαι τα εμπόδια, ναι, αποδέχομαι τις πόνους που με εξελίσσουν, ναι, θα αφήσω καρμικούς συντρόφους ή οτιδήποτε καρμικό προκειμένου να προχωρήσω προς το θεϊκό θηλυκό. Ναι, θα το κάνω αυτό. Ναι, τι θέλω. Ναι, πρόκειται να δείξω το σύμπαν ότι τι θέλω και θα κάνω τη δουλειά για να το έχω αυτό το κορίτσι. Δηλαδή έτσι. Πιστεύω ότι το παλιό σου αρσενικό άφησε να αφήσει όλο αυτό το παρασκήνιο που έπαιζε στη ζωή του, στο μυαλό του και το chat που υπήρχε, να τον πιάσει και επέτρεψε όλα αυτή την ενέργεια να έχει τον έλεγχο και να ρολάρει τη δική του ζωή και να καθορίσει τη ζωή του και να καθορίσει τις επιλογές του, το οποίο είναι αληθινά άτυχο που δεν ήταν ικανός να ανατέλει πάνω από αυτό. Αλλά είναι αυτό που είναι, εντάξει. Εσύ είσαι πάνω στο φεγγάρι γύρω από αυτό το νέο αρσενικό. Δηλαδή είσαι στα σύννεφα, στο σύννεφο 9. Είσαι πολύ ερωτευμένη με αυτό το άτομο. Αυτό το καινούριο αρσενικό έχει εχμαλωτήσει την καρδιά σου, το μυαλό σου, το σώμα σου, την ψυχή σου και σε έχει γεμίσει με τόσο πολύ αγάπη και χαρά και ενθουσιασμό για το μέλλον. Αυτό είναι παρελθοντική αδερφή ψυχή μαζί σου, έτσι έχετε παρελθοντική ζωή αδερφή ψυχή και έρχεται με τόσο πολύ μεότητα, έτσι με πολύ σθένος, ένταση και πάθος και δύναμη της θέλησης και μάχη και πρόκειται να δώσει τη μάχη για σένα, θα παλέψει για σένα, θα κάνει ό,τι χρειάζεται να κάνει γιατί σε έχει υλοποιήσει και εσύ υλοποιήσεις αυτόν και οι δυο υλοποιήσατε ο ένας τον άλλον και είναι πολύ γλυκό, όμορφο, στοργή και αγάπη. Εσύ είσαι στη φωτιά ο ένας για τον άλλον.
Αυτό το άτομο σε θέλει και εσύ και σε θέλει άσχημα και πρόκειται να σε πιάσει. Αυτός είναι κάποιος ο οποίος παίρνει αυτό που θέλει. Εσύ νιώθεις καλά, δείχνεις καλά, έχεις αυτοπεποίθηση, έχεις κάνει πολλή θεραπεία και στον εαυτό σου. Έτσι κράτησες το πύχη ψηλά και εξαιτίας αυτό παίρνεις τις 10 κούπες. Είναι τα πάντα. Τα πάντα τα οποία ποτέ ήθελες. Το είναι αγάπη, υγεία, πλούτος, ευτυχία, καλό φαγητό, χαρά, χορός, κληρονομιά, χτίζεις μια ζωή με κάποιον. Αυτό είναι. Εσύ και αυτό το νέο αρσενικό είναι τελειωμένο, λέει το πνεύμα. Είναι τελειωμένο. Είναι τελειωμένο. Είναι τελειωμένο για το παρελθοντικό σου αρσενικό, έτσι. Το πρώην, να το πω έτσι. Παιδιά, έχετε τελειώσει. Κάτω γνωρίζει. Μπορεί να το νιώσει. Οι 10 κούπες, ναι, όπως είπα. Υλοποίησες, το ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα εδώ, τις 10 κούπες σου. Αυτό το νέο άτομο και εσύ πρόκειται να είστε μαζί για πάντα. Είσαι δική του και είναι δικό σου. Και αυτό είναι όλο. Και εσείς παιδιά είστε ερωτευμένοι. Ήδη είστε τόσο ερωτευμένοι. Είναι ουράνιου τόξου ενέργεια εδώ πέρα για σένα. Θεέ μου. Είναι όμορφο. Εσείς παντρεύεστε. Αυτό είναι το άτομό σου το για πάντα. Είναι ο σύζυγος της βασιλείας σου. Είναι τελειωμένο. Έχει σφραγίσει. Έτσι η συμφωνία σφράγισε. Το άτομο που ξεπέρασε προκλήσεις για σένα. Χάθηκε στην περίπτωση. Το έκανε. Αυτό είναι ένα πολύ τολμηρός, γενναίος πολεμιστής. Είναι εδώ πέρα για σένα θεϊκό θηλυκό και νιώθω ότι γι' αυτό το άτομο έχει κερδίσει την καρδιά σου. Είναι γιατί έβαλε την προσπάθεια. Στάθηκε, έτσι πήρε τον έλεγχο της ζωής του και πήρε μια αποφασιστική, έτσι, έκανε μια αποφασιστική απόφαση και πήρε αποφασιστική δράση προς τα σένα. Και αυτό απλά σανάβει, έτσι, ενώ αυτό το άτομο έχει το αυτοκράτορα την ενέργεια και το άτομο είναι στο αυτοκράτορα την ενέργεια και φυσικά σανάβει όλο αυτό. Νιώθω ότι και το παλιό αρσενικό σου πάλι εδώ είναι στο παρασκήνιο, είναι δυστυχισμένο που είναι πίσω στο παρασκήνιο και είναι τελειωμένο. Αλλά δεν στάθηκε έτσι, δεν πήρε το τιμόνι, δεν δράσε. Η σύνδεση τελείωσε, έτσι, είναι τελειωμένη. Έτσι άφησες αυτό το άτομο να φύγει και η καρδιά σου είναι με αυτό το νέο αρσενικό και η καρδιά του είναι μαζί σου. Έχεις επιλέξει μια διαφορετική κατεύθυνση, έτσι αυτό το νέο άτομο σε κάνει τόσο ευτυχισμένη με τον ήλιο εδώ και αυτό το άτομο σε αγαπάει και αγαπάει το φως σου, τη θετικότητά σου, τη χαρά σου, το γέλιο σου, αγαπά τα πάντα γύρω από σένα. Είσαι τόσο δική έτσι, τόσο μεγαλειώδης. Παιδιά, χρειάζεται να γνωρίζετε ότι αυτό το αρσενικό που στάθηκε για σένα το έκανε ευτυχισμένα, έτσι, με χαρά. Δηλαδή, με χαρά στάθηκε για σένα, με ευτυχία καθάρισε το κάρμα του. Έτσι, με ευτυχία πήρε το τιμόνι της ζωής του για σένα. Με ευτυχία στάθηκε για σένα θεϊκό θηλυκό. Εκεί που το παλιό σου αρσενικό πρώην σου δεν το έκανε αυτό. Και αυτό σε άφησε να νιώθεις ότι σαν ή ότι απορρίφθηκες ή ότι δεν σου είναι επιθυμητή. Αυτό το νέο αρσενικό σε κάνει να νιώθεις ότι σε θέλει τρελά και σε επιθυμεί. Καταλάβατε τι λέω. Δηλαδή νιώθεις τόσο πολύ καλά. Νιώθω ότι αυτό το νέο αρσενικό έκανε πάρα πολύ ενδοσκόπηση σε κάποια περίοδο του χρόνου. Έμαθε συγκεκριμένα πνευματικά μαθήματα τα οποία χρειαζόταν να μάθει προκειμένου να δει εξέλιξη και θετική κίνηση μαζί σου και με αυτό το άτομο και το έκανε. Αυτό το νέο αρσενικό είναι πολύ έξυπνο. Διάνοια.
Το παλιό αρσενικό που ο πρώην σου, ας πούμε, δεν μπορούσε να τα βρει με τον εαυτό του, να μιλήσει, να σταθεί για αυτόν. Έτσι σε έχασε. Με αυτό το νέο αρσενικό, αυτό το άτομο εκφράζεται και πρόκειται να είναι αμοιβαίο παρεδώσε, όμορφη ισορροπία. Κερδίσατε ο ένας τον άλλον, κερδίσατε αυτή τη σχέση, ακούω. Οι δυο σας το κερδίσατε και το κερδίσατε με το να έχετε κάνει και τη δουλειά της σκιάς σας. Έτσι, την ενδοσκόπηση του εαυτού σας. Το κερδίσατε με το να καθαρίσετε το κάρμα σας. Το κερδίσατε με το να κρατάτε τα στάνταρ σας και τα όρια σας ψηλά. Το κερδίσατε με το να κάνετε τη δουλειά της θεραπείας. Το κερδίσατε με το να θέτετε πολύ καθαρά υγιή και καθαρά όρια, έτσι, ο ένας με τον άλλον. Δεν κατηφορήσατε θεϊκό, θηλυκό. Αυτό το άτομο το οποίο έχεις να κάνεις μαζί του, αυτό το νέο αρσενικό, δεν κατηφόρησε κι αυτός. Έτσι εσείς παιδιά είστε Ολυμπιονίκες, είστε πολεμιστές, νικήσατε ο ένας τον άλλον, έτσι. Εσείς παιδιά είστε ο ένας του αλουνού η ανταμοιβή που κάνατε τη δουλειά. Μωρό μου, νέο ξεκίνημα, να είναι τόσο ωραίο. Έκανες τη δουλειά και αυτό το άτομο έκανε επίσης τη δουλειά. Αυτό το αρσενικό δουλεύει τόσο πολύ σκληρά στον εαυτό του και νιώθω ότι αυτό είναι που σ' ανάβει πολύ θεϊκό θηλυκό. Ω, ναι. Υπάρχει μεγάλη μετατόπιση και αλλαγή για σένα. Εδώ πέρα τεράστια αλλαγή ζωής εδώ. Πολύ ραγδαία. Είσαι αυτοκράτηρα, αυτή είναι η ενέργεια η οποία είσαι ανοιχτή, είσαι δεκτική και είσαι πολύ μαγνητική, έτσι, πολύ μεγαλειώδης. Και αυτό το άτομο απλά ρέει προς τα σένα και σε έχει επιλέξει και εσύ έχεις επιλέξει αυτόν. Και έχει τελειώσει, έτσι, έχεις σφραγιστεί. Έχει σφραγιστεί η συμφωνία. Έχεις απορρίψει το παλιό σου αρσενικό εδώ. Έτσι, γιατί είχε πάρει την αγάπη σου για δεδομένο. Έπαιζε πολύ περίεργα παιχνίδια του μυαλού και νόμιζε ότι είχε και όλο το χρόνο στον κόσμο δικό του. Νόμιζε ότι σε είχε κρεμασμένη, αλλά δεν σε είχε. Πρόκειται τώρα να βρει στα σίγουρα ότι προχώρησε μπροστά και νιώθω ότι θα χτυπηθεί σκληρά, αληθινά θα πληγωθεί αυτό το παλιό αρσενικό, αλλά άφησε τον εγωισμό του να μπει στη μέση από την αληθινή αγάπη, έτσι. Απέτυχε την αποστολή. Ξαναλέω, αυτό είναι απλά κάρμα. Είναι συνέπειες από τις επιλογές του και τις πράξεις του, τις αποφάσεις του. Αυτό το παλιό αρσενικό απόλυτα πρόκειται να θυμώσει, πρόκειται να μετανιώσει που έμεινε κολλημένο στον εγωισμό του, έμεινε κολλημένο του διαβόλου την ενέργεια, να κρατάει τον εαυτό του πίσω, μιλάει, μένει να το κυνηγήσεις και λοιπά και λοιπά. Εσείς παιδιά με το νέο άτομο θα βγαίνετε συνέχεια. Επίσης νιώθω ότι το παλιό αρσενικό ίσως επέλεξε να μείνει και σε μια κατάσταση καρμική, μείνει με ένα καρμικό σύντροφο και τι μπορείς να κάνεις γι' αυτό? Τίποτα. Αυτό ολοκληρωτικά είναι έξω από το δικό σου έλεγχο. Έτσι κάποιου άλλου οι αποφάσεις είναι ολοκληρωτικά έξω από τα δικά σου χέρια. Έτσι αυτό το αρσενικό επέλεξε ό,τι επέλεξε. Το παλιό σου αρσενικό επέλεξε ό,τι επέλεξε. Και πρόκειται να το μετανιώσει γιατί δεν ήταν αληθινό στην καρδιά του. Αλλά αυτό το νέο αρσενικό έχει δώσει όρκο να είναι αληθινό στην καρδιά του και να είναι αληθινό σε σένα. Έτσι το θεϊκό άκουσε αυτού του αρσενικού του νέου τον όρκο σε σένα και είπε «ΟΚ, μπορείς να έχεις το θεϊκό θηλυκό, πέρασες, να είσαι με το θεϊκό θηλυκό». Έτσι τι βλέπουμε, αυτό το νέο αρσενικό ποτέ δεν πρόκειται να σε αφήσει να φύγεις, ποτέ δεν πρόκειται να σε αφήσει να φύγεις. Ήδη ενεργειακά σε έχει αρπάξει και έρχεται
να σε αρπάξει και στην τρίτη διάσταση. Είσαι δική του. Θέλεις να είσαι δική του. Θέλεις να είσαι με αυτό το άτομο. Είσαι ερωτευμένη με αυτό το άτομο. Το παλιό αρσενικό δεν μπορούσε να βγει, δεν ήταν ικανό να ανοιχτεί και να βγει έξω από τις σκιές του και να είναι ειλικρινής μαζί σου. Έτσι, και με τον εγωισμό του σε έχασε. Η ανάγκη του για τον έλεγχο σε έχασε. Ζούσε σε κάποιο είδους ψέμα ή ψευδαίσθηση. Ότι το θεϊκό θηλυκό θα περιμένει εμένα, κρέμεται από μένα, το θεϊκό θηλυκό ποτέ δεν πρόκειται να με αφήσει να φύγω, το θεϊκό θηλυκό ποτέ δεν θα προχωρήσει μπροστά, το θεϊκό θηλυκό πάντα θα θέλει εμένα, το θεϊκό θηλυκό θα με κυνηγήσει. Θα κυνηγήσει, ναι, σίγουρα θα έρθει. Ναι, θα έρθει όπως και να έχει. Τικ-τοκ, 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 τικ-τοκ. Εβδομάδες, μήνες περάσανε, ακόμα ίσως και χρόνια. Και αυτό το αρσενικό δεν έκανε καμιά προσπάθεια να επικοινωνήσει, μόνο περίμενε. Τικ-τοκ, τικ-τοκ, σκεπτόμενος, ναι, αυτή θα κυνηγήσει. Όχι, το θεϊκό θηλυκό ποτέ δεν κυνηγάει. Έτσι σε έχασε. Το καρμικό θηλυκό θα σε κυνηγήσει, είμαι σίγουρη γι' αυτό πάντως. Είναι σε βαθιά μετανιώματα. Πρόκειται να σε βλέπει σαν το μεγαλύτερο λάθος που έχει κάνει στη ζωή του. Εσύ παραδόθηκες, έτσι, παρέδωσες τον έλεγχο στο Θεό και πήγες με τη ροή, άνοιξες την καρδιά σου σε αυτό το άλλο αρσενικό το οποίο ανέτειλε στην πρόκληση. Έκανες τη δουλειά της σκιάς. Πράγματα πρόκειται να προχωρήσουν μπροστά πάρα πολύ γρήγορα με σένα και αυτό το νέο άτομο. Αυτό είναι το πνεύμα που θέλει να γνωρίζεις και μπορείς να το νιώσεις. Ναι, μπορείς να το νιώσεις. Αυτό είναι πολύ ενθουσιώδες. Αυτό το νέο αρσενικό είναι ο ένας για σένα και οι δυο νιώθετε με τον ίδιο τρόπο. Εσύ με το παλιό σου αρσενικό, στην οποία απλά άφησε τη σύνδεση, ξέρεις, να ξεθοριάζει. Και επίσης δεν έκανε καμιά απόπειρα να χτίσει μια σχέση μαζί σου. Ενώ αυτό το νέο αρσενικό κάνει απόπειρες στο να χτίσει μαζί σου, στο να σε γνωρίσει βαθύτερα, έτσι, στέκεται στο πλευρό σου. Εσείς παιδιά ίσως περάσατε και από κάποιες προκλήσεις, αλλά ξεπεράσατε αυτές τις προκλήσεις. Ξεπεράσατε αυτές τις προκλήσεις, μαντέψτε τι, ακόμα δυνατότεροι από πριν. Ο δεσμός σας είναι ακόμα δυνατότερος από πριν. Εσύ και αυτό το νέο αρσενικό έχετε δυνατό δεσμό γιατί ξεπεράσατε κάποιες προκλήσεις. Ίσως μια διαφωνία ή δεν ξέρω, οτιδήποτε ήταν αυτό. Αλλά φαίνεται ότι θεραπευτήκατε, δουλέψατε μέσα από αυτό και τώρα είστε δυνατότεροι. Έχετε πολύ βαθύ δεσμό με αυτό το νέο αρσενικό. Ενώ με το παρελθοντικό αρσενικό, το παλιό αρσενικό, δεν περάσατε μέσα από τίποτα μέσα στη σχέση, γιατί κρατούσε τον εαυτό του πίσω με σκοπό, έτσι. Σε κρατούσε κάπως έξω ή αντιστεκόταν να ανοιχτεί σε σένα. Και εξαιτίας αυτό δεν υπάρχει δεσμός. Δεν δημιούργησε καμία σχέση μαζί σου, έτσι. Δεν υπήρχε σχέση, δεν υπήρχε δεσμός, δεν υπήρχε εμπιστοσύνη. Έτσι, δεν υπάρχει τίποτα εκεί. Έτσι, είναι στεγνωμένο, είναι άδειο αυτό. Στεγνό. Έτσι, θεϊκό θηλυκό, άξιζε η αναμονή. Ο χρόνος είναι τώρα, στην ερωτική σου ζωή. Έτσι νιώθω ότι εσύ και αυτό το νέο αρσενικό ζώταν να περιμένετε ο ένας για τον άλλον, αλλά η αναμονή τέλειωσε. Επίσης νιώθω ότι το παλιό σου αρσενικό περίμενε για σένα, δηλαδή απλά περίμενε για σένα. Ναι, παίρνει καμία δράση, έτσι, όταν καθοδηγούταν να πάρει δράση, αλλά απλά καθόταν εκεί και περίμενε για σένα να κυνηγήσεις. Έτσι, δεν θα έπρεπε να το είχε κάνει αυτό, γιατί προχώρησες μπροστά τώρα. Τώρα εδώ λέει καρδιά με καρδιά συζητήσεις, με ειλικρίνεια συζητήστε τα συναισθήματά σας ο ένας με τον άλλον. Έτσι αυτό το νέο αρσενικό
και εσύ έχετε πολύ όμορφη καρδιά με καρδιά συζητήσεις ή θα έχετε ειλικρινά να συζητήσετε τα συναισθήματα ο ένας με τον άλλον, και αυτό είναι κάτι το οποίο εσύ και το παλιό σου αρσενικό ποτέ δεν το κάνατε. Γιατί δεν το επέτρεψε, γιατί δεν ήταν ικανός να το κάνει, έτσι, ήθελε να έχει πάντα τον έλεγχο από τα πάντα. Δεν ήταν ικανός να αφαιθεί. Νιώθω ότι το παλιό σου αρσενικό, η εξάρτηση και οι εθισμοί ήταν αυτό που επηρέαζε τη ρομαντική σας ζωή. Μια εξαρτημένη σχέση, είτε φιλική, ερωτική, είτε οικογενειακή, που δεν μπορούσε να βγει έξω από αυτήν. Ήταν αγάπη χωρίς ανταπόκριση, αλλά επέλεξε να μείνει σε αυτή την κατάσταση όπως και να έχει. Το είναι η δική του επιλογή, σωστά. Αυτή ήταν η δική του επιλογή και δεν μπορείς να ελέγξεις άλλων ανθρώπων τις επιλογές. Το μόνο πράγμα που μπορείς να κάνεις είναι να ελέγξεις τον εαυτό σου. Και νιώθω ότι εσείς, παιδιά, όταν είδατε καμία κίνηση, αποσυνδέθηκες, θεϊκό θηλυκό. Ολοκληρωτικά αποσυνδέθηκες και έβαλες το μάτια σου κάπου αλλού. Έμεινες ανοιχτή και δεν έβαλες ποτέ όλα τα αυγά σου μέσα σε ένα καλάθι. Καταλάβατε τι λέω? Σε αυτό το νέο αρσενικό και εσύ πρόκειται να έχετε μια όμορφη, ειρηνική, παθιασμένη ζωή μαζί. Και είναι αληθινό αυτό. Το πνεύμα λέει μην αληθινή στην καρδιά σου και μην χαμηλώσεις τις προσδοκίες σου ή μην χαμηλώσεις τα όρια σου και τα στάνταρ σου, θα έλεγα. Το νέο αρσενικό είναι εδώ για να μείνει. Το παλιό σου αρσενικό έφυγε, έτσι έφευγε, πήγαινε, έρχοτανε, δεν παρατούσε, έτσι. Απλά έφυγε μακριά και σε άφησε στο κρύο. Το νέο αρσενικό λέει σε το τέρι μου. Συνάντησα το τέρι μου. Και με βάζεις στην πρόκληση και βγάζεις έξω το καλύτερο από μένα. Έτσι το νέο σου αρσενικό λέει είσαι το τέρι μου. Ποτέ δεν είχα γνωρίσει το τέρι μου και σ' αγαπώ και είμαι τόσο ευτυχισμένος που ξεπεράσαμε τις προκλήσεις, που συναντήσαμε και βρεθήκαμε μαζί. Να θέλω να είμαι ένα καλύτερο άτομο. Νομίζω ότι είσαι υπέροχη και τόσο με εμπνέεις. Αχ, παιδιά, αυτό είναι πολύ... Έχει αγγίξει την καρδιά μου και την ψυχή και το ηλιακό μου πλέγμα. Νιώθω πολύ ξενωμένη με τα συναισθήματα αυτά. Αυτό είναι το νέο σου αρσενικό. Αληθινά σε θαυμάζει. Νομίζω ότι είσαι υπέροχη, έτσι, φανταστική. Ότι τον εμπνέεις. Νιώθει ότι τον κάνεις να θέλει να είναι το καλύτερο άτομο. Το πνεύμα εδώ που λέει σε όλο αυτό το reading είναι ότι αυτό το αρσενικό έκανε τη δουλειά και ήταν ευτυχισμένο να το κάνει. Ήθελε να το κάνει για σένα. Ήθελε να είναι ένα καλύτερο άτομο. Ήθελε να κάνει την ενδοσκόπηση και να εξελιχθεί και να αναπτυχθεί πνευματικά. Ήθελε να θεραπευτεί. Ήθελε, σε θέλει. Σε θέλει. Στάθηκε στην περίσταση. Εξαιτίας αυτού είδες αυτό το νέο αρσενικό σαν έχει τόσο πολύ δύναμη και τόσο πολύ ζωντάνια και κίνητρο και ένταση, και αυτό είναι κάτι το οποίο αληθινά σε ενθουσιάζει και σ' ανάβει. Πραγματικό αρσενικό. Αυτό το νέο αρσενικό ίσως χρειαζόταν κάποιο χρόνο και χώρο με την ερημίτη κάρτα εδώ, γιατί φαίνεται ότι ίσως πέρασε κάποια είδους περίοδο χωρισμού που διόρθωνε κάποια πράγματα, αλλά νιώθω ότι αν αυτή ήταν η περίπτωση, αυτή η περίοδο έχει τελειώσει. Είναι έξω από αυτό το σκοτεινό μέρος τώρα και είναι στο φως πάλι, στον ήλιο, έτοιμο να προχωρήσει τα πράγματα μπροστά μαζί σου. Και αυτό επίσης, ξέρετε τι είναι τι έρχεται και μετά για αυτό το... Ίσως είναι αυτό που έρχεται μετά για αυτό το παλιό αρσενικό. Ναι, αυτό είναι. Έτσι, όταν αυτό το παλιό αρσενικό βρήκε ότι εσύ προχώρησες μπροστά και ότι σε έχασε,
θα είναι σε ένα αληθινά σκοτεινό μέρος, αληθινά σκοτεινό και διαισθητικά. Ήδη γνωρίζει ότι είναι τελειωμένο, ότι μπορεί να το νιώσει και φοβάται, αλλά είχε αρκετό χρόνο, είχε άπειρο χρόνο για να κάνει το σωστό πράγμα, αλλά δεν το έκανε. Και η ζωή συνεχίζεται. Νιώθω θεϊκό θηλυκό ότι έκανες μια συνειδητή επιλογή να το αφήσεις να φύγει και να υλοποιήσεις κάποιον νέο, γιατί αηδίασες και κουράστηκες από το, ξέρεις, να εστιάζεσαι σε ένα άτομο το οποίο απλά συνεχόμενα δεν στεκόταν στην περίσταση. Σε αποσυνδέθηκες και νομίζω ότι ήταν η καλύτερη απόφαση που έκανες. Τη δική σου προσέγγιση. Η καλύτερη απόφαση που πήρες ήταν να αποσυνδεθείς από αυτό το παλιό αρσενικό και να κρατήσεις την καρδιά σου ανοιχτή, γιατί κοίτα ποιον μάγεψες. Απλά ένα νικητή και ένα πνευματικό πολεμιστή έλκυσες έτσι, ο οποίος σε κάνει να νιώθεις σαν τη θεά που είσαι, σε απόλυτη θεά, κάποιος που και έχεις έλξει αυτόν που σε κάνει να νιώθεις θελητή και επιθυμητή και θησαυρός. Είδα την αλήθεια γύρω από καρμικές ενέργειες, ανθρώπους, τρόπους σκέψης και πατέρνες. Αφυπνίστηκα. Έτσι, αυτό το νέο αρσενικό απόλυτα είναι συνδεμένο με την αλήθεια του και είναι πολύ καθαρό στο ποιος είναι και τι θέλει. Και αυτός είναι κάποιος ο οποίος πέρασε μέσα από ραγδαία ανύψωση και είναι αφυπνισμένος. Έτσι έρχεται προς τα σένα. Πολύ σε θέλω τόσο πολύ, τόσο άσχημα, σε επιθυμώ με όλους τους τρόπους. Αυτό είναι μεγάλη επιβεβαίωση ότι αυτό το νέο αρσενικό σε θέλει πολύ άσχημα, σε επιθυμεί με όλους τους τρόπους και εσύ νιώθεις πολύ καλά που είσαι επιθυμητή. Ενώ το παλιό σου αρσενικό δεν νομίζω ότι ποτέ σε έκανε να νιώσεις επιθυμητή. Απλά σε άφησε έξω στο κρύο και σε αγνόησε. Και όλα αυτά γιατί, για να σε κάνει να κυνηγήσεις. Όχι, αυτό δεν δούλεψε. Αυτό απέτυχε. Φτιάξα κάτι. Σου έγραψα ένα τραγούδι γύρω από τα συναισθήματά μου προς τα σένα. Αυτό το νέο αρσενικό είναι πολύ ρομαντικό και πρόκειται να ανοιχτεί και να σου δείξει αυτή τη ρομαντική πλευρά από αυτόνα. Λέει, βλέπω το όνομά σου παντού. Σε αυτό το νέο αρσενικό παίρνει συνέχεια σημάδια, ακούει τα σημάδια, αλλά επίσης νιώθω ότι και το παλιό σου αρσενικό έχει και πολλά σημάδια, αλλά τα έχει αγνοήσει. Με κάνεις τόσο ευτυχισμένο, αυτό είναι το νέο σου αρσενικό. Ευτυχισμένος, χαρά. Κάνεις αυτό το αρσενικό τόσο πολύ ευτυχισμένο και με ευτυχία στέκεται στην περίσταση για σένα. Και το γεγονός ότι κάνει αυτό για σένα σε κάνει να νιώθεις τόσο καλά, θεϊκό θηλυκό. Σε κάνει να νιώθεις τόσο ζεστασιά και αγαπητή και υπέροχα. Το νέο αρσενικό φέρνει τη θερμότητα, φέρνει το πάθος, φέρνει την αγάπη, φέρνει τα πάντα. Τα φέρνει όλα. Για εσείς είστε ερωτευμένοι και ξέρετε τι ακούω, ότι είναι ένα όμορφο τέρι και εσείς παιδιά αξίζετε το ένα στον άλλον. Θεϊκό θηλυκό, είναι όμορφο. Έχουμε Παρθένο, είτε εσείς είτε αυτό το άτομο, έχουμε το Τοξότη, έχουμε Καρκίνο, έχουμε και Ζυγό φυσικά. Μπορεί να είναι οποιοδήποτε ζώδιο και να έχει πολλά από αυτά στο ζωδιακό του κύκλο, έτσι. Σημαίνει ότι δεν είναι το reading σου. Τις παιδιά ετοιμαστείτε για κάποια πολύ αισθησιακή, παθιασμένη αγάπη και όλους τους τρόπους. Αυτό το νέο αρσενικό ευτυχισμένα στάθηκε στην περίσταση για σένα, ενθουσιασμένο να κάνει τα πράγματα να προχωρήσουν μπροστά.
πάθος και χημεία. Σας αγαπώ πολύ παιδιά, σας φιλώ.